Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα σε όλους. Με λένε Δουλωρή, και πριν έρθω εδώ, είχα πάει μια εκδρομή. Μια εκδρομή δίπλα στον Άι Βασίλη και μου έστειλε ένα μήνυμα. Το πρώτο μήνυμα που είχαμε συζητήσει ήταν το εξής: αν υπάρχει ή όχι. Και μου είπε το εξής: ότι όπως ακριβώς σκεφτόμαστε, αισθανόμαστε, χαιρόμαστε, νιώθουμε πράγματα, όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν τα βλέπουμε. Έτσι λοιπόν και ο Ιβασίλης. Μπορεί να μην το βλέπουμε, αλλά υπάρχει. Και μου έδωσε μια ιστορία να σας φέρω, που είναι αληθινή, είναι φανταστική, είναι ψεύτικη. Δεν το γνωρίζω πολύ καλά, αλλά σίγουρα είναι χριστουγεννιάτικη. Για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή την ιστορία, είναι σε αυτό που είπε, ότι θα χρησιμοποιήσουμε τους εξής ύβρες. Τους Άι Βασίλειδες, τα χριστουγεννιάτικα δέντρα, το Ρούντολφ το Εγγαφάκι, το χιονάνθρωπο και το πισωτάκι φυσικά. Και εγώ, όλα απορία του ρώτησα, Άι Βασίλη, είναι δυνατόν να κάνουμε Χριστούγεννα ή χριστουγεννιάτικο παραμύθι, χωρίς να υπάρχουν ξωτικά, χωρίς να είναι πολιτούς. Και μου είπε το πιο απλό πράγμα, ότι δεν τους χρειάζεσαι όλους αυτούς. Γιατί έχεις τους καλύτερους, τα παιδιά του Γδάφκαλο Γελό. Καλησπέριζουμε λοιπόν, σήμερα έχουμε το θεατρικό μας, το χριστουγεννιάτικο θεατρικό. Τα παιδιά έχουν δουλέψει πολύ με θεατρολόγο, ο οποίος ήρθε να τους βοηθήσει να ανεβάσουν κάτι πολύ καλό. Σήμερα αποδεικνύουμε ότι και τα νέα μπορούν να είναι δημιουργικά και να κάνουν μια ωραία παράσταση. Τίποτα. Θέλουμε να χαμογελάμε αυτά τα παιδιά, αυτό είναι ο στόχος μας και αυτό προσπαθούμε. Θα ελπίζω να τα μυθείτε και να σας αρέσει το θεατρικό που σας φτάσαμε. Γεια σας παιδιά! Γεια σου Άι Βασίλη! Λοιπόν παιδιά, χρειαζόμαστε τον ίδιο για τα αρέσει όλο του κόσμου. Και επειδή κάποιος είναι ο κατάλληλος, ο πιο κατάλληλος για να μας δώσει ηγετικές οδηγίες, με τον χριστουγεννιάτικο δέντρο φυσικό. Για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία του χριστουγεννιάτικου δέντρου και να έρθει το χριστουγεννιάτικο δέντρο εδώ και να αρχίσει να μιλάει, τι τραγούδι πρέπει να πούμε, ΟΕΕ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